Έγκριση συμμετοχής του Δήμου στην τουριστική έκθεση Σενιορεμέσε 2012, μην διαβάζω καλά. Βιέννη, Αυστρίας. Διάθεση πίστοση. Παρακαλώ κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Κακούρο, πολύ σύντομα. Παρακαλώ κύριε Κακούρο. Παρακαλώ κυρίες και κύριοι. Παρακαλώ. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη. Πιο δυνατά κύριε Κακούρο. Λόγω της οικονομικής κρίσης και βέβαια και οι φορείς της πόλης καθιστούν επιτακτική ανάγκη περισσότερο από ποτέ την επένδυση του Δήμου στην τουριστική ανάπτυξη και ιδιαίτερα στις αγορές του εξωτερικού για την προσέλκυση εισερχόμενου τουρισμού. Στα πλαίσια της τουριστικής προβολής του Πιτρακίου τουριστικού προορισμού σε νέες αγορές, προτείνει τη συμμετοχή του Δήμου μας σε περίπτωρο του ΕΟΤ στην εξειδικευμένη έκθεση της τρίτης ηλικίας, η οποία θα λάβει χώρα στη Βιέννη της Αυστρίας στο διάστημα 14 με 17 Νοεμβρίου του 2012 με την οικονομία Σενιορεμέσε. Οι προτινόμενες ενέργειες είναι ότι θα στελεχώσουμε το περίπτερο το οποίο είναι του ΕΟΤ με 3 στελέχη, τα οποία είναι ένας εκπρόσωπος του Δήμου, ένας εκπρόσωπος της ΕΛΤΙΟ και ένας εκπρόσωπος της τουριστικής. Και βέβαια εκεί είναι και οι ενέργειες επικοινωνίας. Θέλετε να πω, θέλετε να σας πω ακριβώς τα ονόματα, ποιοι θα πάνε εννοείται. Θα είναι ένας εκπρόσωπος από την τουριστική, κυρία Νικολοπούλου, ο αντιδήμαρχος πολιτισμού, τουρισμού και αθλητισμού και ένας εκπρόσωπος ΕΛΤΙΟ. Μισό λεπτό, θα έχουμε stand στο μεγάλο εκθεσιακό χώρο που θα έχει ο ΕΟΤ στην έκθεση. Αυτό λέτε. Ναι. Κάνει εντύπωση είναι τόσο σύντομα. Προσπάθησα από τις μέρες που είμαι στο Δήμο ως αντιδήμαρχος να κάνω τις ενέργειες έτσι ώστε να προλάβουμε τις ημερομηνίες για να πάμε στην έκθεση. Τι θέλετε κύριε, σας παρακαλώ. Παρακαλώ κύριος Γιώργης. Εγώ χωρίς να, κύριε Κακούρο, και το λέω προσωπικά επειδή κατάλαβα... Κύριε, σας παρακαλώ, ακόμα έχουμε δημοτικό συμβούλιο, σας παρακαλώ. Κύριε Παύλου, παρακαλώ. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό διότι πρόκειται για τον τουρισμό των πάνω των 50 ετών. Αλλά νομίζω, χωρίς να έχω τίποτα προσωπικά κύριε Κακούρο, νομίζω ότι πρέπει να πάνε 2 άτομα από το ΕΛΤΙΟ. Νομίζω αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή θα βοηθήσουν πολύ καλύτερα. Ας πάει βέβαια και εκπρόσωπος από την τουριστική λόγω του ΣΠΑ, αλλά νομίζω ότι πρέπει να πάνε 2 άτομα από το ΕΛΤΙΟ, είναι προτιμότερο από το να πάει ο αντιδήμαρχος αυτή την περίοδο. Νομίζω θα βοηθήσουν στην έκθεση με αυτή τους πολύ περισσότερο από ότι ο αντιδήμαρχος. Αυτή είναι η δικιά μου προσωπική μου άποψη. Και χωρίς να έχω τίποτα, κύριε Κακούρα, απέναντι. Παρακαλώ. Θέλετε να πάρετε το λόγο, κύριε. Ελάτε, πάρτε. Πείτε μας τι θέλετε. Τι θέλετε, κύριε Μπουζάκη, τι θέλετε. Κύριε Κακούρο, τι έκθεση είναι αυτή. Τι έκθεση αυτή που κάνετε τώρα. Ποιος την κάνει, ο Κακούρος την κάνει. Από πού ζητήθηκε να πάρει μέρος το διοικητικό ο Δήμος Πιτρακίου. Ξέρετε, καθίστε κύριε Μπουζάκη, το έλεγα. Εγώ είμαι δημότης, εσείς ποιος είστε κύριε Μπουζάκη. Ποιος είστε να ξέρετε ο κόσμος. Κύριε Μπουζάκη, ναι. Εντάξει, έχετε διαφορά με μένα. Τι είπατε κύριε. Έχετε κανένα διαφορά με μένα, ναι ή όχι. Εγώ με εσάς. Ναι. Τι θέλετε κύριε. Δεν σας ξέρω. Αφήστε να μιλήσω, Είπατε, μέσα σημαίνει έκθεση κύριε Κακούρο και σινιόρε σημαίνει γυραίοι ηλικιωμένοι άνθρωποι. Πάνω από 50. Μπορείτε να πείτε και 80 κύριε Γιώργη. Εγώ λέω πάνω από 50. Βεβαίως. Λέω για να πούμε πάνω από 50. Αυτό που λέτε σινιόρε είναι μια ηλικία. Τι έκθεση θα κάνετε. Πού θα, στη Βιέννη, που είναι η ακριβότερη πόλη της Ευρώπης. Καταλάβατε τι λέει κύριε. Καταλάβατε. Τουρισμό με Καταλάβατε τι Πολύ λέει. ωραία, ευχαριστούμε τον κύριο. Παρακαλώ, επί της ψηφοφορίας. Ποιος δεν ψηφίζει. Κυρία Φόρτη. Παρακαλώ. Ποιος δεν ψηφίζει. Κυρία Φόρτη. Αν θέλετε σας παρακαλώ κυρία Φόρτη. Πρόεδρε, συγγνώμη, τελειώνουμε τώρα. Τελειώνουμε δυστυχώς κύριε Φόρτη. Εγώ ψηφίζω. Ωραία. Να συμφωνήσουμε, με συγχωρείτε κυρία Φόρτη, να συμφωνήσουμε και την επόμενη Πέμπτη στις 6 ώρα το Δημοτικό Συμβούλιο. Παρασκευή, όχι. Όχι Παρασκευή. Πέμπτη.
Θα στείλουμε πρόσκληση. Από την κυβέρνηση επενδυσμένη. Θα στείλουμε πρόσκληση. Δευτέρα, Πρόεδρε. Παρασκευή. Παρασκευή το ξέρω, κύριε Στέζης. Ωραία. Θα σταλεί πρόσκληση. Θα σταλεί πρόσκληση. Επί της ψηφοφορίας, παρακαλώ. Έχει η κυρία Φόρτη η οποία θέλει να δικαιολογήσει την απολύτω. Τι θα πάμε να εκθέσουμε εκεί, γιατί να ξοδέψουμε λεφτά του Δήμου, έτσι, σε μία έκθεση τι θα πάμε να δώσουμε το νερό, εντός εισαγωγικών να το συζητήσαμε, ή το καζίνι. Τέλος, σε αυτές τις εποχές, Κύριε Κακούρο, δεν χρειάζεται για τους φορείς της πόλης ή δεν χρειάζεται, κύριε Κακούρο. Καταψηφίζει, κυρία Φόρτη. Κατά πλειοψηφία λοιπόν εγκρίνεται το θέμα έκθεση συμμετοχής του Δήμου στην τουριστική έκθεση Senior Mense 2012 Βιέννη, Αυστρίας και η διάθεση πίστοσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Η λήξη του Δημοτικού Συμβουλίου 22 και 46 μετά μεσημερία.